Amy, τι είναι αυτό? Amy, τώρα τραβάει το βίντεο. Έλα χελονίσου. Κάτσε μωρέ. Δεν είσαι εκεί πέρα. Το βάζεις. Βάλ' την κάτω. Ξέρω που θα την βάλω. Ας την εκεί, βρε αγάπη μου. Θα χτυπήσει εκεί. Κάνε πιο πέρα να τραβήξω. Κάνε πιο πέρα. Θα την αφήσω κάπου πολλές φορές. Ας την εκεί. Τι είναι η καινούρια φιλή? Καινούρια φιλή. Ας την. Τι είναι αυτό? Denise, leave her. Let's see first. Άμα Let's είναι see how she κορίτσι θα reacts. λέμε μπράβο. Μόλις κινηθεί μπορεί να... Amy, τι είναι αγάπη μου? Μαμί, πολλά. Έχουν πολύ σκύλους εδώ. Έχουμε πολλούς, πάρα πολλούς σκύλους. Όχι βρε αγάπη μου. Όχι. Τα έκανε. Τι είναι, ποιο είναι αυτό αγάπη μου? Χελονίτσα. Ας είναι λίγο. Τα έκανε. Βρωμάει. Φοβήθηκες, χαίστηκες. Βρε, τι είναι αυτά που λες? Γεια σου μικρότερο ζωνάκι. Amy. Είναι μικρότερο. Τι είναι, Amy? Μαμά, εγώ πάω σε ένα λούδι. Θέλω να δω. Εδώ, Amy. Πρόσεχε, μη βγει. Μαμά, εγώ πάω. Εντάξει. Ωραία, έχει και αριά. Φέρει και άλλο αγώνες. Μαμά, κλείσει. Περίμενε.